Επιτέλους ένα βίντεο που το περιμένετε μέσα από πάρα πολύ καιρό. Που περιμέναμε πάρα πολύ. Θέλαμε πολύ καιρό να το κάνουμε, ήθελα. Και αυτό θα ανέβει στο Mortal. Σήμερα παίζω από το κινητό επειδή έχω μια αξιβιότητα. Δεν βούλεστε. I need to create a smoke screen. Λοιπόν, ξέρω, θα λέτε τι κάνεις από το κινητό, είναι δύσκολο να παίξεις. Είσαι κάνεις στους υπολογιστές κάποιον που δεν είναι hater. Ναι, το ξέρω. Έχετε ένα πολύ μεγάλο δίκιο. Γιατί αυτό το βίντεο είναι... Editor πάλι. Πάλι editor, Ναι, έχετε δίκιο γιατί αυτό το... Editor, μη βάζεις ηχοβήχας. Πάμε πάλι. Γιατί αυτό το βίντεο είναι behind the scenes. Behind the scenes. Editor! Βάλει μια κουράδα απ' έξω στην οθόνη άμα βάλει λάθος τον κωδικό. Γιατί αυτό το βίντεο είναι behind the scenes. Λοιπόν, αν βάλω το λάθος τον κωδικό να με λέτε και φταίει. Άντρου 2-2-0. Λάθος ο κωδικός.